Ο βασικότερος λόγος που έφυγα από τη Γερμανία έχει να κάνει με τη δουλειά μου. Πραγματικά έφυγα γιατί αυτό που με ενδιέφερε ήταν να μπορέσω να κυνηγήσω το όνειρό μου. Να μπορέσω να είμαι ερευνήτρια σε αυτό που αγαπάω. Εγώ όταν μιλάω για μετανάστευση, μιλάω για την καταναγκαστική μετανάστευση. Με αυτούς τους ανθρώπους ταυτίζομαι και ταξικά. Ja, da ist so eine Münze oder so. Νομίζω αυτά λείπουν αυτή τη στιγμή για τη γενιά μας και ειδικά για τη μικρότερη γενιά στην Ελλάδα και φεύγουν. Κανείς δεν ψάχνει τα χρήματα, ψάχνει τις προοπτικές, την εξέλιξη και να μπορεί να ονειρεύεται.